Έτσι είναι. Αντώνης Σάμιος, Μαρία Βασιλάκη. Και φυσικά μπουζούκι. Τι πενιές είναι αυτές. Δημήτρης Γαλώνης. Αυτό είναι ρε παιδιά. Αρχίζουν οι χοροί εδώ στο στούντιο του RadioNet. Νίκο, το κρασί Νίκο φέρε, το κρασί από δίπλα. Ξέφωτα νεράιδες και κοιτιές, ένα καμίνι με καταπίνει. Τα ρούχα μου μυρίζουνε φωτιά. Άσε τα ψέματα και βγες απ' το ντεκέ. Τα ρούχα μου μυρίζουνε φωτιά. Ψέματα και πήγες απ' το ντεκέ. Άρχοντα σβήσε τα παλιά σου μυστικά. Άναψε σπίρτο να σε βρήκα μια αγκαλιά. Κόλπα και ενίγματα μανάβουν το μυαλό. Δεν έχω δρόμο ουρανό. Γεμάτο το δισάκι μου ψωμί. Τηλεπαιχνίδια και ένα πλαστικό βιολί. Δεκάρα τσακιστή για το γαμπρό. Πριν παντρευτείς θα σε φιλήσω μια φορά. Όπα. Λέω παραμύθια να ξορκίσω το κακό, να γίνουν όλα μαγικά με ένα χώρο. Σκάλα μ' ανέβασες πριν πέσω χαμηλά, τώρα γυρίζω στα παλιά. Παιχνίδι της γυναίκας στα φιλιά. Αχ, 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 παιχνίδι με έκανε μια γνωστή νοικήρα. Δεκάρα τσακιστή για το γαμπρό. Πριν παντρευτείς θα σε φιλήσω μια φορά. Έλα ρε παιδιά. Είστε καλοί τελικά, έτσι. Έτσι είναι. Αντώνη, Ναι. άκουσες που είπα είστε καλοί. Όχι. Ευτυχώς, γιατί θα μου ζητήσεις χρήματα. Περίμενε. Θα πάμε για ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Περίμενε, τι να σου αφιερώσω.